Αγαπητοί τηλεθεατές αυτού του καναλιού, καλώς ήρθατε στο Part 2 όπου δοκιμάζουμε τα γνωστά νερά της Ελλάδος. Παρέα με τον συναδελφό μου. Καλησπέρα. Καλώς σας βρήκα. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με το νερό. Κορπί. Πάμε να δούμε και τι λέει πίσω το νερό. Να δούμε το pH, είναι πολύ σημαντικό που διαβάσαμε κάτω στα σχόλια. pH 7,3. Το κρατάμε αυτό, θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο. Η όψη είναι κλασική ενός νερού 7,3. Ωραία, μυρίζει. Πάμε να δοκιμάσουμε, ναι. Ορσερό. Κάτι με χάλασε. Νιώθω ότι είναι λίγο πηχτό. Έχω πιει καλύτερα. Μια δεύτερη γνώμη όμως πιστεύω ότι πρέπει να γίνει. Διψούσες, συνάδελφε. Πάλι κάτι είναι περίεργο. Μήπως εσύ είσαι περίεργος συνάδελφε. Και πάμε τώρα στο πιο γνωστό νερό που γράψετε στα σχόλια. Το Θεόνι ή Θεονί. Να πούμε ότι αυτό το νερό είναι πολύ βραβευμένο. Το αγαπάνε όλοι στην Ελλάδα από ό,τι φαίνεται. pH 8. Γευστικά τι σημαίνει αυτό. Αγωγημότητα λέει, περνάει και το ρεύμα από εδώ μέσα. Προσέξτε. Όποιος πίνει Θεόνι. Άρα, αν πέσει ρεύμα στα άλλα νερά, δεν παθαίνετε τίποτα. Φυσική ή μικρό. Πάμε να δοκιμάσουμε. Τι λέει, δεν είμαι το πιο γνωστό νερό. Όλοι το ξέρουν αυτό το νερό. Εκτός από εμάς, μας κάνει τεράστια εντύπωση μετά από τόσα χρόνια εμπειρίας. Άρε βαρύτητα. Πάμε να δοκιμάσουμε. Δεν ενθουσιάστηκα τόσο πολύ. Ούτε εγώ. Από πού πηγάζει αυτός ο ενθουσιασμός σας τέλος πάντων. Είναι αρκετά καλό, αλλά όχι τόσο όσο περιμένω. Δεν ξέρω τι γνώμη έχεις πάνω σε αυτό το κομμάτι, συνάδελφε. Εμένα μου βγάλε μια ίδια γεύση με το προηγούμενο, η αλήθεια είναι. Επιμένω ότι το πάεκο πολύ καλύτερο. Νομίζω ήρθε η ώρα να περάσουμε σε ένα νερό που ξυπνάει παιδικά χρόνια. Μεγαλώσαμε με αυτό το νερό. Λάψαμε, πονέσαμε, χτυπήσαμε με αυτό το νερό. Ψυχούλα μου. Και φυσικά μιλάμε για το Avra Blue. Όπα, είδες πως αναπηδάει. Αυτό είναι καλό σημάδι. Πρέπει το νερό να φτάσει ταχύτητα το φωτός. Όσο πιο γρήγορα γυρνάτε το νερό, τόσο πιο πολλά αρώματα ελευθερώνουμε. Χρόνια εμπειρίας. Βγάζει μια ανάμνηση. Παιδική ανάμνηση στα γλυκά μας χρόνια. Ούτε πιο αλμυρό, ούτε πιο γλυκό. Είναι όπως πρέπει. Πάμε να περάσουμε σε ένα νερό της Έδεσα. Το pH είναι 7,7. Είναι κάτι στη μέση μεταξύ του 7,3 με το 8. Πρέπει να είναι καλό αυτό. Μπορεί να είναι από το καταράχτη της Έδεσας κατευθείαν αυτό το νερό. Αυτό είναι συν. Πάμε να δοκιμάσουμε κατευθείαν από τον καταράχτη της Έδεσας. Άλλοι πάνε για φωτογραφίες, άλλοι για να συλλέξουν νερό. Wow. Γλυκό. Αυτό το νερό ένιωσα ότι είναι πολύ ελαφρύ. Είναι νερό, απλό. Ξέφυγε λίγο. Παρακαλώ. Έχουν περάσει πολλά νερά από τα χέρια μας, εκατοντάδες νερά. Και αυτό έχει κάνει μια μεγάλη διαφορά. Δεν λέω ότι είναι το καλύτερο, αλλά είναι από τα καλύτερα νερά. Αξίζει μια top 3 θέση, πιστεύω. Νομίζω αξίζει ένα χειροκρότημα. Ένα. Πάμε στο επόμενο. Δεν είναι ελληνικό νερό, είναι ιταλικό νερό. Ωραίο design. Πάμε να δούμε, θα μας κάνει ένα γρήγορο ταξίδι στην Ιταλία ή είναι ένα απλό, συνηθισμένο, καθημερινό νερό. Αν το νερό μεγενθύνει τα πράγματα σωστά, πάρα πολύ καλό. Πολύ μεγέθυνση κάνει. Λέει εδώ, Θάνο, λες μαλάκα. Πάμε να τα ακούσουμε μήπως λέει τίποτα στα Ιταλικά.